Κεφάλαιο Σεξουαλική ταυτότητα και φύλο. Επιτρέψτε μου τώρα να εξερευνήσω το συναρπαστικό διάλογο που κυριαρχεί σήμερα στη δημόσια συζήτηση γύρω από την σεξουαλική ταυτότητα και το φύλο, που διαπερνά την κοινή μας ζωή. Από τη μία πλευρά έχουμε αυτό που θα χαρακτήριζα βιολόγους του φύλου, οι οποίοι υποστηρίζουν ότι το φύλο προσδιορίζεται βιολογικά και ότι η σεξουαλική ταυτότητα είναι μία κοινωνική κατασκευή. Από την άλλη πλευρά έχουμε αυτό που τολμώ να ονομάσω ιδεολόγους του φύλου, οι οποίοι πιστεύουν ότι το φύλο είναι καθαρά μια κοινωνική κατασκευή και ότι η προσωπική επιλογή καθορίζει την ταυτότητα του φύλου. Υποστηρίζω ότι αυτή η αντίθεση είναι παραπλανητική. Σίγουρα οι σεξουαλικές μας ταυτότητες και πρακτικές επηρεάζονται τόσο από τη βιολογία όσο και από την κοινωνική κατασκευή. Σχετίζονται με κάτι που αναμφισβήτητα περιλαμβάνει ένα βιολογικό προσανατολισμό. Ακόμα κι αν αυτός επαναλαμβάνεται και μετασχηματίζεται στη συνέχεια. Συμφωνώ ότι οι σεξουαλικές μας ταυτότητες είναι κοινωνικές κατασκευές, αλλά η κριτική μου επικεντρώνεται στην τάση ορισμένων υποκειμενιστών να εξισώνουν την κοινωνική κατασκευή αποκλειστικά με προσωπικά συναισθήματα και εμπειρίες. Οι υποκειμενιστές αυτοί συχνά απορρίπτουν την ψυχανάλυση ως ένα παραμελημένο θεωρητικό υπόλοιμα της πατριαρχικής εξουσίας, αδυνατώντας να αναγνωρίσουν τις πολυπλοκότητες της υποκειμενικότητάς μας. Μέσα από την ψυχανάλυση μάθαμε ότι η υποκειμενικότητά μας είναι ουσιαστικά διαιρεμένη. Αυτό που νομίζουμε ότι θέλουμε μπορεί να μην συμφωνεί με τις πραγματικές μας επιθυμίες. Συχνά οι επιθυμίες μας είναι παραμορφωμένες ή αντιφατικές. Μπορεί να βρούμε ευχαρίστηση σε κάτι που ταυτόχρονα βρίσκουμε αηδία. Αυτό είναι το θεμελιώδες μάθημα της ψυχανάλυσης. Οι απαγορεύσεις των επιθυμιών μπορούν να μετατραπούν σε επιθυμία για την απαγόρευση την ίδια. Αυτές οι δυναμικές εκδηλώνονται στα κλασικά υποτυπώδη συμπτώματα, όπου οι τελετουργίες χρησιμοποιούνται για να διατηρήσουν τον έλεγχο επί των επιθυμιών που φοβόμαστε, αλλά παράλληλα απολαμβάνουμε. Η ιδεολογία των μεταφυσικών ταυτοτήτων και η βιολογική προκαθόριση αγνοούν αυτήν την κρίσιμη διάσταση της ψυχανάλυσης, τον χώρο μεταξύ. Για να το επεξηγήσω αυτό περαιτέρω, ας αναφερθώ σε ένα αγαπημένο παράδειγμα. Ο Φρόιντ αναφέρει την περίπτωση ενός Ιταλού ψυχαναλυτή με το όνομα Έντουαρτ, ο οποίος έπασχε από ανικανότητα λόγω ενοχής για το θάνατο της συζύγου του. Από την άλλη πλευρά υπήρχε ένας Σλοβαίνος, εντελώς διεφθαρμένος και ηθικά χρεοκοπημένος στα 20 του χρόνια. Παρά την ψυχαναλυτική θεραπεία, ο Σλοβαίνος άντρας συνέχισε την απατηλή συμπεριφορά του, ακόμα και εξαπατώντας τον πατέρα του για να πληρώσει τη θεραπεία. Ο Φρόιντ σχολίασε ότι οι ψυχαναλυτικές τεχνικές δεν ήταν ακόμα εξοπλισμένες για να αντιμετωπίσουν ανθρώπους τόσο ηθικά διεφθαρμένους όσο τον Σλοβαίνο. Αυτή η περίπτωση αναδεικνύει ένα παράδοξο. Ο Ιταλός ζούσε με την ανικανότητα λόγω ηθικών περιορισμών, ενώ ο Σλοβαίνος με την απουσία ηθικού πυρήνα ήταν σεξουαλικά ισχυρός. Εδώ η ανοχή των πράξεων του Σλοβαίνου
οδήγησε σε ηθική παρακμή, ενώ η ανικανότητα είναι μεταφορική σε αυτό το πλαίσιο. Αυτό αποδεικνύει πως η υπερβολική ανοχή μπορεί, όταν φτάσει σε ένα άκρο, να οδηγήσει σε απώλεια ισχύως, τόσο μεταφορικά όσο και κυριολεκτικά. Σε αυτό το επίπεδο η ψυχανάλυση γίνεται αναντικατάστατη. Προσφέρει αναλύσεις όχι μόνο για την κατανόηση του θρησκευτικού φανατισμού και των κινητήριων δυνάμεών του, αλλά και για την κατανόηση των απρόσμενων συνεπειών κινημάτων όπως το Me Too. Αναφορικά με το Me Too, θα ήθελα να εστιάσω στην ιδρύτρια, Ταράνα Μπέρκ. Παρά την πλήρη συμφωνία μου με τους στόχους πίσω από το Me Too, είναι σημαντικό να σημειώσουμε ότι η ίδια η Μπέρκ έχει εκφράσει κριτική σε ορισμένες πτυχές του κινήματος. Αυτό υποδεικνύει την ανάγκη για μια διακριτική ανάλυση του πού πήγαν λάθος τα πράγματα και πώς η ψυχανάλυση μπορεί να παράσχει αξιόλογες οπτικές στις πολυπλοκότητες της ανθρώπινης συμπεριφοράς και των κοινωνικών δυναμικών. Συμπερασματικά, ο διάλογος γύρω από τη σεξουαλική ταυτότητα και το φύλο απαιτεί μια ολιστική προοπτική που υπερβαίνει τις απλουστευτικές διαδικές αντιθέσεις. Αναγνωρίζοντας την αλληλεπίδραση μεταξύ βιολογίας και κοινωνικής κατασκευής και αναγνωρίζοντας τις χωρισμένες και αντιφατικές πτυχές της υποκειμενικότητάς μας, μπορούμε να προχωρήσουμε προς μια συνολική κατανόηση της ανθρώπινης σεξουαλικότητας και ταυτότητας. Η ψυχανάλυση, με την έμφασή της στο ασυνείδητο και τις πολυπλοκότητες της επιθυμίας, προσφέρει πολύτιμα εργαλεία για την πλοήγηση αυτών των περίπλοκων ζητημάτων.